Λοιπόν, στη Νέα Τηλεόραση και στο Κόκκινο, απόγευμα Πέμπτης. Πάει αυτή. Πώς περνάνε οι εβδομάδες έτσι? Ανησυχητικά γρήγορα. Υπάρχει κρίση. Μπαμπαμ, ούτε που το καταλαβαίνεις. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με καλές ειδήσεις που τόσο πολύ τις έχουμε ανάγκη. Και κάθε εβδομάδα που περνάει, όλο και μεγαλύτερη γίνεται η ανάγκη μας για καλές ειδήσεις. Το έχεις παρατηρήσει αυτό? Και ευτυχώς, από ό,τι έχω καταλάβει, σήμερα θα έχουμε πολλές. Το έχουμε καταλάβει από το χαμόγελο του Νίκου του Καρέλη που βρίσκεται στην παρέα μας μέσω Skype. Απευθείας σύνδεση με Αθήνα. Γεια σου, Νικόλα. Από την ηλιόλουστη Αθήνα. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα, εγώ. Καλησπέρα. Και εμείς εδώ ηλιόλουστα είναι τα Χανιά, ευτυχώς. Γιατί... Μόνο καιρικά, βέβαια, έτσι. Ναι. Καλή είδηση είναι και αυτό. Και να πω κατευθείαν στις καλές ειδήσεις της εβδομάδας που μας πέρασε. Έχουμε πολλές, αν και φοβάμαι ότι θα μας τελειώσουν όπου να είναι, γιατί εδώ και μια εβδομάδα που ήμασταν χωρίς κυβέρνηση, μόνο καλές ειδήσεις άκουγα και διάβαζα. Μόνο καλά πράγματα συνέβαιναν ξαφνικά, έτσι. Πραγματικά ναι, δηλαδή για να σταχυολογήσω έτσι εντάχει μερικές ενδεικτικές καλές ειδήσεις. Πρώτον, έπιασαν το ψωμιάδι χωρίς μουστάκι στα Σκόπια. Με μουστάκι δεν μπορούσαν να τον πιάσουν, είχε καμουφλαριστεί. Δεν τον αναγνώριζαν. Χωρίς μουστάκι, χωρίς πουρο τον αναγνώριζαν. Δεύτερον, κατέσχεσαν την περιουσία του Λαβρεντιάδη μετά από αποκάλυψη καταχρηστικών αυτοδανείων στην Proton Bank. Δεν τον χάλασε καθόλου. Και συνεχίζω που λέτε, εξάρτωσαν μια σπήρα αστυνομικών, λιμενικών, δεν θυμάμαι ακριβώς τι, που πουλούσαν ναρκωτικά. Απέλυσαν υπαλλήλους του Υπουργείου Οικονομικών που τα έπαιρναν. Και προφανώς κάποιος μας κάνει πλάκα. Καθόλου δεν σας κάνω πλάκα. Όλα αυτά έγινε την εβδομάδα που μας πέρασε. Αυτό λέω. Δηλαδή, έπρεπε να είμαστε χωρίς κυβέρνηση για να γίνουν όλα αυτά. Εκεί το πάω ακριβώς, αλλά κάτσε να ολοκληρώσω. Κι άλλο. Για τα δομημένα ομόλογα. Και το κυριότερο, για μια ολόκληρη εβδομάδα δεν ανακοινώθηκαν καινούριες πρακτικά μέτρα. Αυτό ούτε φόροι, ούτε χαράτσια, ούτε έκτακτες μόνιμες εισφορές, ούτε τέλη, τίποτε. Αν δεν είναι αυτό καλή είδηση, Έλαντε. Τώρα θα τα ακούσουμε όλα μαζεμένα. Μήπως τελικά η Ελλάδα μπορεί να συνεχίσει χωρίς κυβερνητικά στελέχη και χωρίς έτσι οργάνωση πολιτική? Εγώ μια χαρά δουλεύει το κράτος. Μα αυτό λέω, τέλεια. Όλοι κάνουν τις δουλειές τους όπως πρέπει, χωρίς πιέσεις, χωρίς παρεμβάσεις υπέρ συμφερόντων. Και τελικά, από ό,τι φαίνεται, ο καλύτερος, καταλληλότερος πρωθυπουργός της χώρας μάλλον είναι ο κανένας. Ο κανένας. Αυτόν που απαντάμε σε όλες τις δημοσκοπήσεις τελευταίες, όταν ρωτούσαν ποιος είναι ο καταλληλότερος για πρωθυπουργός, πάντα την πλειοψηφία την έπαιρνε ο κανένας. Επιτέλους δόθηκε και η ευκαιρία λοιπόν στον κανένα να κυβερνήσει έστω και για μια εβδομάδα. Και τα πήγε μια χαρά. Και τα πήγε τέλεια, μπράβο του. Να ευχηθούμε λοιπόν, αν οι εκλογές γίνουν τελικά το Φλεβάρι, να βάλει υποψηφιότητα και επισήμως. Δηλαδή να μην βγει έτσι αχωριστά, να τον ψηφίσουμε τον άνθρωπο. Ναι. Ας του δώσουμε και μια τετραετία. Ναι, χωρίς πλάκα, ούτως ή άλλως, δουλειά του Πρωθυπουργού πλέον είναι μόνο να υπογράφει εντολές από την Τρόικα. Οπότε, τι ένας, τι κανένας. Έλατε. Και μια που τα αρχίσαμε έτσι αυτό το πνεύμα, να επισημάνω και την τεράστια επιτυχία του Αντώνη του Σαμαρά, ο οποίος έχει καταφέρει να ρίξει και το Μητσοτάκη παλιότερα και τον Παπανδρέου τώρα. Και τον Καραμανλή διαδέχτηκε που εξαφανίστηκε όταν αποχώρησε και την τώρα έβγαλε από το πολιτικό σκηνικό. Και θα βγάλει τον εαυτό του στο τέλος. Ναι, κατάφερε να αποκαθιλώσει και τις τρεις οικογένειες που κυβερνούν αυτή τη χώρα. Ο Γιούρι Γκέλερ στη χώρα μας. Πραγματικός αντιεξουσιαστής. Πολύ καλύτερα τα κατάφερε από οποιοδήποτε αναρχικό, κομμουνιστή, μηδενιστή, αντικρατιστή. Πολύ καλύτερα τα κατάφερε. Να δεις που στο τέλος θα πάρει και πρωινό στο Μέγκα, να μου το θυμηθείς. Ναι. Και μιας καλής είδησης, μύριες έπονται, αφού μετά τον Παπανδρέου πρόθεση παραίτησης έδειξε και ο Μπερλουσκόνη στη γειτονική Ιταλία. Αφού περάσει και αυτός βέβαια από την Ιταλική Βουλή, την Ιταλική Γερουσία, το μνημόνιο αλλά Ιταλικά. Τέλος εποχής για τον Μπερλουσκόνη, Δεν άκουσα. Τέλος εποχής, λέω, για τον Μπερλουσκόνη. Εντάξει, καιρός ήταν. Και κατά τη γνώμη μου είναι ότι χειρότερο έχει εμφανιστεί ποτέ σε μορφή εξουσίας στην Ευρώπη. Τα τελευταία χρόνια τουλάχιστον. Πραγματικά, αλλά πρέπει να παρατηρήσουμε ότι όπως στην Ελλάδα έτσι και εκεί, αφού έκαναν τη δουλειά τους, δηλαδή αφού θα περάσει το μνημόνιο Μπερλουσκόνη θα παραιτηθεί,
και αφήνουν τους επόμενους να δεχτούν τη λαϊκή οργή για τα μέτρα που πρόλαβαν να περάσουν. Είναι ο καπιταλισμός ηλίθεια, θα μπορούσα να πω, όπως είναι ο τίτλος ενός πολύ ενδιαφέροντος βιβλίου του δημοσιογράφου Νίκου Μπογιόπουλου που κυκλοφόρησε πρόσφατα. Συνεχίζω ευρωπαϊκά. Καλή είδηση ίσως να μην είναι, αλλά οπωσδήποτε είναι διασκεδαστικό να παρακολουθείς τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης τώρα που έχουν κάποιες κόντρες, ψιλοκόντρες τέλος πάντων, αντικρουόμενα συμφέροντα μάλλον τα το όριζα, όταν νομίζουν ότι τα μικρόφωνα είναι κλειστά και λένε πράγματα που πιστεύουν και όχι αυτά που πρέπει να πούν. Που βγαίνουν από τους ρόλους τους δηλαδή και βρίσκονται με τους κανονικούς εαυτούς τους. Έγινε κάτι τελευταία? Και μιλάνε λίγο off the record. Ναι, έγινε, Νίκο. Ο Γάλλος πρόεδρος, ο Νικολά Σαρκοζή, χαρακτήριζε τον Παπανδρέου τρελό και καταθλιπτικό σε συνομιλία με τον Μπάρακ Ομπάμα, μάλιστα. Ενώ λίγο πιο πριν, πάλι τα έλεγε με τον Ομπάμα, είχε χαρακτηρίσει ψεύτη τον πρωθυπουργό του Ισραήλ, Μπενιαμίν Νετανιάχου. Τους πήρε με τη σειρά. Ναι, βέβαια και αυτός και ο Σαρκοζή τα έχει ακούσει από τη Μέρκελ. Και αυτόν τι τον είπανε, κοντό και άσχημο? Είσαι κακός τώρα. Και ρατσιστής. Και ρατσιστής, ναι. Όχι, όταν είχε αποφασίσει την επέμβαση στη Λιβύη, είχε πει η Γερμανίδα καγκελάριος ότι αυτός ο Σαρκοζή έχει μόνο τεστοστερόνη στο κεφάλι του. Τώρα, με όλους αυτούς τους χαρακτηρισμούς, τις δηλώσεις και αν βάλεις μέσα για τον Μπερλουσκόνη που ό,τι και να όταν ανοίξει το στόμα του είναι περιβόλιο άνθρωπος, τότε καταλαβαίνει κανείς το επίπεδο στο οποίο βρίσκεται η ευρωπαϊκή πολιτική σκηνή και θα γίνεται σαφές ότι οποιαδήποτε κρίση είναι λίγο δύσκολο να αντιμετωπιστεί από αυτούς τους ανθρώπους. Πάντως είναι και είδηση ότι η Μέρκελ μπορεί να ξεχωρίσει την τεστοστερόνη. Μπράβο της. Οι στάσεις μέλη πάλι σήμερα, δεν υπάρχει. Είσαι ωραίος. Τώρα, θετικό πνεύμα, είπαμε να σας λέω θετικά πράγματα από την Αθήνα, που θα αντιποκρίσουμε από εδώ. Και προσπάθησα να δω αλλιώς από την καλή πλευρά που θα λέγαμε, Νίκο, την σημερινή κατάσταση που ζούμε. Και πιστέψτε με, αν καταφέρεις και μπεις σε αυτό το πνεύμα, μπορείς πραγματικά να καλύψεις τα καλά της κρίσης. Για πες μας τα βρε, Νίκο, μπας και καταφέρουμε και εμείς να μπούμε σε αυτό το πνεύμα τελικά. Για παράδειγμα, φωνάζουν όλοι ότι τα καλύτερα μυαλά φεύγουν για το εξωτερικό, μεταναστεύουν. Εμένα πάλι μ' αρέσει που πολλοί φίλοι μου έχουν μεταναστεύσει για ένα καλύτερο μέλλον, γιατί τώρα θα έχω εξτρά προορισμούς διακοπών στο εξωτερικό, χωρίς συνοδεία, με φιλοξενία, άσε που όλο και κάτι μπορεί να στέλνουν τις γιορτές. Σωστά. Εμένα πάντως ο ανιψιός μου φεύγει για Μαλδίβες, οπότε χαίρομαι από τώρα. Ακριβώς. Ετοιμάζω ήδη βαλίτσες. Πολύ ωραίο προορισμό για να φιλοξενηθείς, Νίκο. Ξέρω, γι' αυτό το λέω. Μ' αρέσει επίσης τώρα που οι καφετέριες είναι γεμάτες από άνεργους επιστήμονες με μεταπτυχιακά. Πας για εσπρέσο, για διαμπάλα, συζητάς πια για μαύρες τρύπες, για την εφαρμογή της θεωρίας του χάους στην οικονομία. Επικοδομητική διάλογη και με επίπεδο, βρε παιδί μου. Ακριβώς, γιατί δεν είναι μόνο οι άνεργοι που δεν είχαν δουλειά, είναι οι πάντες είναι άνεργοι πλέον. Είμαστε η κατάλληλη χώρα για να πάρει άλλη διάσταση ο καφές. Ακριβώς. Άλλο στην καφετέρια πάντα ή στο εστιατόριο ή οπουδήποτε, οι σερβιτόροι άρχισαν να λένε πάλι ευχαριστώ. Όσα λίγα και να είναι τα tips που θα τους αφήσουν. Να χαμογελάνε. Ενώ παλιά σου λέει θα βρεθώ στη θέση του. Και προσωπικά, καλή είδηση για μένα είναι ότι η γυναίκα που είναι δίπλα μου είναι 100% σίγουρο ότι δεν με θέλει για τα λεφτά μου. Αυτό που προκύπτει... Δεν έχω λεπτά πια, Νίκο. Με έχει πιάσει και εμένα η κρίση. Πάντως ψάξε τα περιουσιακά σου στοιχεία γενικότερα, κίνητα και τέτοια, για να είσαι 100% σίγουρος. Σίγουρα, είμαι 100% σίγουρος. Στο σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, μπαίνουν σε νέες βάσεις. Ναι, σας λέω, βρήκα πολλές τέτοιες πλευρές της κρίσης. Στο σούπερ μάρκετ, σπάνια περιμένεις πια τον μπροστινό σου στην ουρά να χτυπήσει 2 καρότσια ψώνια. Όλοι ψωνίζουν. Εδώ πολλές φορές είσαι εσύ πρώτος, δεν υπάρχει μπροστινός. Ακριβώς, ναι. Και αν πέσει σε κανένα τέτοιο, τότε του λες πού είναι το πάρτι, μπορώ να έρθω κι εγώ. Άλλο θετικό πάλι, ξαφνικά όλοι την έχουν δει οικολόγοι. Κλείνουν το θερμοσύφωνα, βάζουν το θερμοστάτη στη θέρμαση και καλά προστατεύουμε το περιβάλλον, όχι ότι κάνουμε οικονομία.
Και καλά. Και το άλλο είναι ότι δεν υπάρχει και τόσο traffic πλέον. Δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει. Τίποτε. Δεν στην Αθήνα δηλαδή. Πας για ψώνια ξαφνικά και στα Χανιά. Ποια ψώνια, παιδί μου, με την κρίση. Λέμε τώρα. Ποια ψώνια πας. Πας να δεις τις βιτρίνες. Στην Αθήνα εδώ αυτό είναι πραγματικά ορατό. Εντάξει, στα Χανιά τώρα ή στο Ηράκλειο. Μικρή διαφορά. Μην λες τη λέξη Ηράκλειο σε αυτή την εκπομπή. Ήταν η απαγορευμένη λέξη, έτσι. Θα μου δημιουργήσετε πρόβλημα με το Ηράκλειο και δεν έχω. Πρέπει να το υπογράψω αυτό, τι να κάνω. Φέρτε με ένα χαρτί. Είμαι φαν, αλήθεια. Πηγαίνω και συχνά. Να συνεχίσω με τα θετικά της κρίσης. Τι? Να συνεχίσω με τα θετικά της κρίσης. Βέβαια, μας αρέσουν πολύ όλα αυτά που λες. Ή είπα την απαγορευμένη λέξη θα με κόψετε. Όχι, με τίποτα. Λοιπόν, το να ξαναγυρίσουμε στη δραχμή. Μας το φέρνουν σαν εφιάλτη, σαν μπαμπούλα. Εγώ πάλι το βλέπω θετικά, γιατί επιτέλους θα ξοδέψω κάτι δραχμές που είχα φυλάξει για ενθύμιο. Βρε Νίκο, και εγώ ένα 5.000 € βρήκα προχθές και έκανα πανηγύρι. Λέω άντε να γυρίσουμε να το ξοδέψω κι αυτό. Και εγώ έχω υπολογίσει ότι έχω 60-70 ευρώ σε δραχμές και δεν τις αλλάζει πια η τράπεζα. Οπότε κάπου θα πιάσουν τόπο κι αυτές. Α, εσύ είσαι πλούσιος. Τι το πάω το δικό με τον 5.000 € Ραζίλη έγινα. Φαντάζομαι ούτε σε δραχμές δεν είμαι πλούσια πια. Όταν ήταν δραχμή έπαιρνες το 5.000 και ήσουν βασιλιάς. Τώρα. Τώρα πήρες τα 15 ευρώ. 15 ευρώ και τι θα τα κάνεις. Βρουλάκια, βέβαια, 15 βρουλάκια. Και για να τελειώνω λοιπόν, μ' αρέσει επίσης, θα έχω κι εγώ μια ιστορία πόνου και δυστυχίας να λέω στις επόμενες γενναίες για το παρελθόν της χώρας, όπως μας λέγανε εμάς για τη Χούντα, για το δεύτερο παγκόσμιο. Έλα τώρα Νίκο, άστα αυτά που ξέρεις, έχεις βάλει άλλα σχέδια. Θέλεις να κάνεις παιδιά και εγγόνια και να λες ιστορίες και μας το φέρνεις απ' έξω, έτσι. Κάπως έτσι το πάω, για να μπορώ να τους πω κι εγώ επιτέλους την εποχή του δουλουτού που λέτε παιδιά μου. Εμένα ένα κακό πάντως μου έχει προκαλέσει η κρίση. Δεν με νοιάζει να κάθομαι σπίτι, να μην βγαίνω, να μην ψωνίζω. Ένα κακό. Αυτή η χορτοφαγία. Δεν θα την αντέξεις. Δεν θα την αντέξω. Δεν ξέρω. Πρέπει να αρχίσω να μεγαλώνω ζωάκια στον κήπο. Το κρεατάκι μόνο Κυριακή πλέον. Και Παρασκευή ποτέ. Να μην σου πω κάθε λαμπρό Χριστούγεννα. Υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν. Πας μπορεί να ψωνίζεις τώρα φτερούγες κοτόπουλο, σηκωτάκια πουλιών. Θα θυμηθούμε αυτά τα στρατιωτικά που κάνανε. Σηκωτάκια πουλιών, πολύ γκουρμέ μου. Τετάρτη και Παρασκευή φακές, Κυριακή κρέας, αυτά. Είναι πιο φτηνά από τα χόρτα εγώ αυτά. Λες, για ψάξτε το λίγο. Θα το ψάξω. Λοιπόν, για να κλείσω αυτά από την Αθήνα λοιπόν και να πω και μια προσωπική καλή είδηση ότι επιτέλους τυπώθηκαν και κυκλοφορούν την Δευτέρα το 118 τεύχος του περιοδικού Στιγμές. Τέλεια! Και το 28ο τεύχος του περιοδικού Κριτικό Σπίτι και Επαγγελματικός Χώρος, τα οποία εκδίδω με καθυστέρηση λόγω της κατάστασης. Αλλά τελικά τα καταφέρατε. Πιστεύω ότι τα καταφέραμε, ότι συνεχίζουμε να κυκλοφορούμε, να βγάζουμε ποιοτικές, λέω εγώ τουλάχιστον, κριτικές εκδόσεις. Και μέσα σε αυτή την νεκρή αγορά είναι κάτι το θετικό και για μένα νομίζω και για τους αναγνώστες που μας στηρίζουν τόσα χρόνια, 20 χρόνια πλέον. Και αυτό που σας τιμά ιδιαίτερος είναι ότι στέκεστε ακόμα και εν καιρό οικονομικής κρίσης όρθιοι και με αξιοπρέπεια. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ναι, και μαζί με τους συνεργάτες όλους επιμένουμε και θα επιμένουμε. Έτσι, να επιμείνετε και να συνεχίσετε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Καλή κυκλοφορία στο καινούργιο τεύχος των Στιγμών. Βεβαίως και θα το πάρουμε και θα σχολιάσουμε και τα όσα δούμε εκεί μέσα. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη.